Γεια σας. Σε αυτή τη σειρά των εκπομπών που κάνουμε αυτόν τον καιρό θα συνεχίσουμε να κάνουμε κάποιους πίνακες με τοπία από Wet on Wet, δηλαδή υγρό σε υγρό, η τεχνική που μαθαίνουμε και ζωγραφίζουμε μαζί. Απευθύνομαι σε αυτούς που δεν έχουν πιάσει ποτέ πινέλο ή που θέλουν να κάνουν ένα γρήγορο πίνακα χωρίς να προβληματιστούν ιδιαίτερα. Τα χρώματα που χρησιμοποιούμε είναι τα Rive Ghost της NLE. Είναι κάποια χρώματα τα οποία είναι αρκετά γρήγορα, στεγνώνουν δηλαδή γρήγορα και εξυπηρετούν την τεχνική μας. Αλλά ας ξεκινήσουμε. Καταρχήν έχουμε ένα πίνακα 50x60, τον έχουμε όρθιο, τον έχουμε περάσει με υγρό λευκό, που σημαίνει ότι έχουμε περάσει λάδι ζωγραφικής με τιτάνιο, το έχουμε αναμίξει, το έχουμε κάνει έτσι αρκετά υγρό και μας έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Για να το κάνουμε αυτό, θα πάρουμε λίγο μπλε, χτυπάμε το πινέλο μας και θα αρχίσουμε να το τοποθετούμε στον πινακά μας, με σταυρωτές κινήσεις. Επειδή ακριβώς υπάρχει αυτό το στρώμα του υγρού λευκού από κάτω, η διαδικασία μας είναι αρκετά εύκολη. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο από να απλώνουμε το χρώμα μας. Ίσως εδώ στις γωνίες να βάλουμε λίγο περισσότερο και εδώ πάνω λίγο περισσότερο μπλε και στο κάτω μέρος του πινακά μας πρώνοντας μπλε και ελάχιστο πράσινο, και αφού ξέρουμε ότι θα υπάρχει νερό τραβάμε το πίνελο μας ευθεία όσο γίνεται, το ίδιο και από την άλλη μεριά, ένα λεπτό στρώμα, πάρα πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Θα πάρουμε μία βούρσα των 2 ιντσών και θα αρχίσουμε να δουλεύουμε το χρώμα μας. Μάλλον να παίρνουμε το παραπάνω χρώμα. Έτσι θα αφήσουμε ένα πολύ λεπτό πίσω επίπεδο. Θα γεμίσουμε τον πινακά μας για να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω. Όπως είπαμε, η τεχνική αυτή είναι για ανθρώπους που ξεκινάνε, μπορούν με την πρώτη φορά να βγάλουν κάποιο αποτέλεσμα, αυτό είναι σίγουρο. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να συνεχίσουμε. Θα πάρουμε ένα πινελάκι, θα πάρουμε μια ιδέα από κόκκινο, αρκετό λευκό, χτυπάμε το πινελάκι μας. Και ίσως σε αυτό εδώ το σημείο του πίνακα αρχίσουμε να φτιάχνουμε κάποια συννεφάκι. Δεν ξεχνάμε να γεμίζουμε με χρώμα. Κυκλικές κινήσεις. Ίσως σε αυτό το σημείο θα χρειαστούμε πάλι μια καθαρή βούρτσα. Θα πάρουμε παραπάνω χρώμα, δεν πειράζουμε τα πάνω μέρη, σχεδόν καθόλου. Πολύ όμορφα. Τώρα, παίρνοντας αρκετό άσπρο πάλι και ίσως και λίγο από το κόκκινο, στο σημείο εδώ, ας φτιάξουμε άλλο ένα σύννεφο που κατεβαίνει εδώ πέρα, ίσως και κάποιες αντάβιες εδώ. Και νομίζω ότι πρέπει να πάρουμε ξανά το μεγάλο μας πινέλο, να στρώσουμε λίγο αυτά. Ίσως να βάλουμε και λίγο εδώ. Περνάμε πάρα πολύ μαλακά το πινέλο μας από πάνω και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Για να το κάνουμε αυτό θα πάρουμε τη σπάτουλά μας, θα πάρουμε λίγο καφέ
λίγο καφέ Van Dyke και ίσως και λίγο Burn Amber. Τραβάμε. Και μια μας αυτό το σημείο να πούμε για τα χρώματά μας. Έχουμε τιτάνιο άσπρο, μαύρο του μεσονυχτίου, πίθαλο μπλε. Έχουμε το Burn Amber, έχουμε το Raw Amber, το καφέ, το Van Dyke, το καφέ, Αλίτζαρ Βυσινή, πράσινο, Sub Green, κάδμιο κίτρινο, κίτρινη όχρα, ινδικό κίτρινο και κόκκινο. Θα πάρουμε λοιπόν, θα κόψουμε, τραβάμε και κόβουμε μια μικρή δέσμη από ποδιά. Θα έρθουμε σε αυτό εδώ το σημείο και ίσως, ναι, γιατί όχι, να υπάρχει ένα γουνελάκι εκεί, το οποίο κατεβαίνει. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο από το να βάζουμε το χρώμα μας. Και ενίοτε να παίρνουμε και καμιά σπατουλιά χρώμα να συνεχίζουμε. Το μόνο που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να απλώνουμε το χρώμα μας. Συνεχίζω λοιπόν. Ίσως εδώ κατεβαίνει. Υπάρχει άλλη μια μικρή πλαγιά εδώ. Και να συνεχίσουμε. Τραβάμε το χρώμα. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Το μόνο που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι να βάλουμε λίγο σκούρα βογιά και να φτιάξουμε το βουνό που ζει εκεί. Θα πάρουμε λοιπόν το πινέλο μας. Σκουπίζουμε λιγάκι και να αρχίσουμε να τραβάμε το χρώμα που μόλις βάλαμε. Πολύ ωραία. Όσο καλύτερη δουλειά κάνουμε σε αυτό το τομέα, το βρούμε μπροστά μας, γι' αυτό προσπαθούμε να διαλύσουμε το χρώμα όσο καλύτερα μπορούμε. Πολύ όμορφα. Τώρα, θα πάρουμε τη σπατουλά μας. Θα πάρουμε λίγο όχρα, λίγο Raw Amber, Burn Amber, συγγνώμη, ίσως και λίγο Raw. Και μέσα σε αυτό θα βάλουμε και λίγο άσπρο. Δεν θα ανακατεύουμε πολύ το χρώμα. Θα κόψουμε λίγο και θα έρθουμε εδώ σε αυτό το σημείο να τα κουμπίσουμε. Θέλουμε ένα ιδιαίτερο χρωματισμό σήμερα στο βουνό μας. Πάρτε το χρόνο σας. Συνεχίζω λοιπόν. Έρθω σε αυτό εδώ το σημείο. Κουμπώντας τη σπατουλά μου. Μόνο με το βάρος της, δεν χρειάζεται να πατήσω καθόλου. Ίσως και λίγο περισσότερο φως εδώ πέρα. Τώρα βάζω το λίγο λευκό ακόμα. Θα έρθω πάνω σε αυτήν την κορυφή και θα κατέβω δίνοντας στο βουνό μου μια κλίση εκεί. Θα πάρω και λίγο από το Burn Amber τώρα.
Τώρα θα πάρουμε λίγο μπλε, θα βάλουμε σε αυτό το χρώμα, βάλουμε και λίγο άσπρο, ίσως προσθέσω και λίγο καφέ, θα έρθω εδώ. Συνεχίζω. Θα περνάω λίγο χρώμα εδώ. Δεν το βλέπει ο ήλιος. Πολύ ωραία. Εδώ σας θα βάλω και μια ακόμα λάμψη από άσπρο και πάνω. Και ίσως και λίγο εδώ. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Για να το κάνουμε αυτό, πάρουμε ένα καθαρό πινέλο. Πάρουμε λευκό. Θα έρθουμε εδώ. Να περάσουμε λίγο, ίσως μια ιδέα από μπλε. Λίγο τα σύννεφα εδώ που μπαίνουν μέσα στο βουνό μας. Πάρα πολύ ωραία. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Παίρνουμε ξανά τη σπατουλά μας. Θα πάρουμε ξανά το χρώμα του βουνού. Θα έρθουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Ίσως, ναι, γιατί όχι. Να υπάρχει άλλη μια κορυφή εκεί. Πλώνουμε και εδώ το χρώμα μας. Ίσως να υπάρχει και άλλη μια εδώ. Πλώνουμε και εδώ το χρώμα μας. Συνεχίζω. Παίρνω το μυαλό μου και αρχίζω και κάνω την ίδια δουλειά που έκανα και πριν, δηλαδή απλώνω το χρώμα μου, δίνοντάς του και τις επιθυμητές γωνίες που θέλω. Πολύ ωραία. Τώρα σπάτουλά μου, θα χρειαστεί να βάλω λίγο χρώμα. Ό,τι γίνεται το γίνεται ζωντανά, δεν σταματάμε ούτε για μοντάζ ούτε για τίποτα. Θα φτιάξω λίγο χρώμα
για το βουνό μου. Ίσως λίγο από αυτό το φωτεινό. Μπορεί να πάει κάπου εδώ. Ίσως και εδώ. Τώρα θα πάρουμε λίγο καφέ. Θα βάλουμε λίγο στις σκιές του. Τώρα, πάρουμε το πινελάκι μας, πάρουμε πάλι άσπρο, βάζει ένα μπλε λιγάκι, περισσότερο άσπρο και ίσως να περάσουμε και εδώ το συννεφάκι που κατεβαίνει. Πολύ όμορφα. Χτυπάμε λιγάκι, έτσι για να δώσουμε την εντύπωση της ομίχλης. Είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Τώρα θα πάρουμε το πινέλο μας. Πάρουμε μπλε μαζί με άσπρο, με και άσπρο ίσως και μια ιδέα από καφέ. Θα έρθουμε εδώ σε αυτό εδώ το σημείο. Ίσως προσθέσω και λίγο μαύρο εδώ πέρα. Κατεβαίνουμε λοιπόν για να φτιάξουμε ένα λόφο εκεί που έρχεται προς το μέρος μας. Πολύ ωραία. Θα πάρουμε τη βούρτσα μας. Θα πέσουμε λίγο εδώ στη βάση του πινάκα μας. Θα τραβήξουμε προς τα πάνω. Πολύ ωραία. Θα μου επιτρέψετε σε αυτό το σημείο να σφίξω λίγο τον πίνακα μου. Τώρα θα πάμε και από την άλλη μεριά. Θα βάλουμε λίγο περισσότερο μαύρο τώρα, μπλε. Και ίσως αυτό εδώ το σημείο, γιατί όχι. Υπάρχει ένας άλλος λόφος. Ανεβαίνει, κατεβαίνει εδώ πέρα. Με τη σειρά του και αυτός, θα πάμε. Πολύ μαλακά. Θα αφιερώσουμε λίγο το χρόνο μας εδώ, να το βρούμε μπροστά μας.
Είμαστε πιο σκούρα εδώ. Είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Θα πάρουμε λοιπόν το πινέλο μας. Θα κρατήσουμε καλά τον πινακά μας. Θα χτυπήσουμε εδώ λίγο. Και να στρώσουμε το πίσω μας μέρος αυτό. Πολύ ωραία. Τώρα, θα πάρουμε λοιπόν ένα πινέλο βεντάλια. Πάρουμε μαύρο. Και θα δούμε σε αυτό εδώ το σημείο. Θα σχεδιάσουμε έτσι λίγο πλάστηση, η οποία έρχεται έτσι προς το μέρος μας. Μαύρο και λίγο πράσινο και ίσως και λίγο καφέ. Θα φτιάξουμε μερικά αϊθαλή που είναι εκεί. Πολύ ωραία. Ίσως άλλο ένα. Εδώ. Και συνεχίζω. Ίσως ένα μεγαλύτερο εδώ. Δεν κάνω τίποτα άλλο παρά να τοποθετώ λίγο χρώμα σκούρο. Θα φτιάξουμε ακόμα μερικά. Ένα μεγαλύτερο εδώ. Ίσως σε αυτό το σημείο θα αλλάξουμε λίγο. Θα πάρουμε και πιο μεγάλη βεντάλια. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο από να κάνουμε την κίνηση του ζήτα, δηλαδή σαν να γράφουμε το γράμμα ζήτα. Γεμίζουμε το περιβάλλον μας εκεί πίσω. Πολύ ωραία. Τώρα θα πάρουμε το πινελάκι μας. Θα πάρουμε μια καθαρή βεντάλια. Πάρουμε λίγο πράσινο. Λίγο κίτρινο. Ίσως να πάρουμε και λίγο μαύρο, έτσι να το κάνουμε λίγο πιο... Να βάλουμε λίγα φώτα εδώ στα δέντρα μας. Λίγα πράγματα, όχι πολλά. Ίσα-ίσα. Δεν χρειάζομαι καμία λεπτομέρεια εκεί. Και με λίγο όχρα. Κράτοντας λίγο τον πινακά μου. Τοποθετήσω και λίγο βλάστηση εκεί πίσω. Και είμαι έτοιμος να πάω παρακάτω. Τώρα θα πάμε σε αυτό εδώ το σημείο να κάνουμε κάποιους αντικατοπτρισμούς που έχουμε εδώ.
Πολύ ωραία. Τραβάμε προς τα κάτω και πολύ μαλακά. Θα πάρουμε λίγο υγρό λευκό. Κόψουμε εκεί. Είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Θα πάρουμε λοιπόν το πινέλο μας. Πάρουμε μαύρο με πράσινο. Ίσως έχουμε εδώ σε αυτό εδώ το σημείο και κάπου εδώ. Αρχίζουμε και φτιάχνουμε ένα ιθαλές που είναι εκεί. Πολύ όμορφα. Συνεχίζω. Ίσως χρειαστώ σε αυτό το σημείο να βάλω και λίγο μαύρο. Δεν κάνω τίποτα άλλο από ένα πλάνο το χρώμα μου. Συνεχίζω λοιπόν, ίσως να υπάρχει άλλο ένα κάπου εδώ. Φτιάχνουμε λιγάκι το δέντρο μας καλύτερα εκεί. Τώρα θα πάρουμε το πινελάκι μας, θα πάρουμε καφέ και μαύρο. Ίσως και λίγο μπλε, ίσως και λίγο πράσινο, όλα αυτά τα ωραία χρώματα. Και ίσως αυτό το σημείο εδώ. Περάσουμε κάποια σκούρα χρώματα. Είναι καλύτερα να βάζετε λίγα τα χρώματά σας για να δείτε πόσο θα σας χρειαστούν. Πολύ ωραία. Θα πάμε και από την άλλη μεριά τώρα. Παίρνουμε ξανά μαύρο με πράσινο και ίσως σε αυτό εδώ το σημείο να υπάρχει ένα δέντρο. Πάρα πολύ ωραία. Και συνεχίζω. Θα πάρουμε τώρα το πινέλο μας. Θα πάρουμε
Και λίγο λευκό. Ίσως λοιπόν. Βάλουμε λίγα νερά εκεί πέρα και ίσως να υπάρχει ένας μικρός καταράκτης εκεί. Συνεχίσουμε αργότερα εδώ. Πάμε λοιπόν να βάλουμε μερικά όμορφα highlights τώρα. Θα πάρουμε μικρό λευκό, θα πάρουμε κίτρινο, πράσινο. Χτυπάμε το πινέλο μας. Θα έρθουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Ίσως να προσθέσουμε και λίγο περισσότερο κίτρινο. Πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζω. Θα σας δώσω και λίγη όχρα. Ίσως και λίγο ειδικό κίτρινο. Ίσως τώρα βάζοντας και λίγο κόκκινο εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε και από την άλλη μεριά. Όχρα. Υγρό λευκό. Πράσινο. Ίσως να βάλουμε και λίγο μπλε πέρα εδώ. Έρχομαι σε αυτό το σημείο. Να αρχίσουμε να περνάμε κάποια φώτα και εκεί. Προσθέσουμε λίγο, απλά πολύ λίγο κίτρινο. Συνεχίζω λοιπόν. Πολύ ωραία. Περνάμε λοιπόν τα χρώματα που θέλουμε. Τώρα θα πάρουμε τη σπάτουλά μας. Πάρουμε καφέ Van Dijk με καφέ. Θα έρθουμε εδώ σε αυτό το σημείο. Θα φτιάξουμε λίγο ένα βράχο έτσι εδώ που τα συγκρατεί όλα αυτά και μάλιστα παίρνοντας και λίγο μαύρο με καφέ ίσως σήμερα. Θα το κόψουμε κάπως έτσι. Πολύ ωραία. Τώρα, λίγο άσπρο, με λίγο σιένα ψημένη, φτιάξουμε λίγο εδώ το πέτρωμά μας, να φαίνεται όμορφο. Πολύ ωραία. Στρώνουμε. Και αν χρειαστεί, πάρουμε λίγο από το μαύρο μας,
θα φτιάξουμε ξανά λίγο εδώ. Πολύ ωραία. Τώρα θα πάρουμε το πινέλο βεντάλια που χρησιμοποιούμε για τα φωτεινά μας χρώματα. Ίσως σε κάποια σημεία ενώσουμε λιγάκι χρώματά μας. Θα πάρουμε τη σπάτουλά μας. Θα φτιάξουμε ίσως ένα κορμό εδώ μέσα. Και ίσως ένα κορμό εδώ. Το πινέλο μας. Ξανά. Πάρουμε λίγο πράσινο. Θα φωτίσουμε λίγο εδώ και το παρίσιμο όσο και παντού. Πάμε και στο άλλο. Πάντα φωτίζουμε από τη μεριά που έρχεται ο ήλιος. Γι' αυτό μας φωτίζουν και τα φώτα στα βουνά μας. Τώρα θα πάρουμε το πινέλο μας με τα άσπρα, υγρολευκό, λευκό. Φτιάξουμε λίγο εδώ. Το καταράκτη μας. Στο σπίτι μπορείτε να καθίσετε να φτιάξετε αρκετές λεπτομέρειες. Όσο το δουλεύετε, τόσο πιο ωραία θα βγαίνει. Εγώ θα πάρω τώρα τη σπάτουλά μου. Θα δώσω αυτά τα σημεία. Θα βάλω λίγα κλαράκια εκεί. Θα κοιτάξουμε τον πινακά μας, ίσως πάρα πολύ ωραία. Αυτά ήταν λοιπόν, τελειώσαμε και για σήμερα. Δοκιμάστε το, είναι πάρα πολύ απλό και πολύ ευχάριστο. Καλή επιτυχία να έχετε, θα τα πούμε την άλλη φορά. Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα καινούργια χρώματα της NLE, τα Reef Ghost. Τα χρώματα αυτά έχουν ένα πολύ γρήγορο χρόνο στεγνώματος και αν τα χρησιμοποιείς για την τεχνική wet on wet ή κάνεις glaze, διαφάνειες κτλ, σε βοηθάνε πάρα πολύ. Μπορείτε να τα δοκιμάσετε, θα τα βρείτε στο κατάστημα Paco Art, στα Πευκάκια, στην οδό γυμνασίου που είναι δίπλα στο σταθμό του τρένου ή στο κατάστημα Paco Art στο Κοροπή που είναι πίσω από το άγαλμα. Επίσης, μερικές φορές το μήνα κάνουμε κάποια σεμινάρια για την τεχνική wet on wet, θα με βρείτε εκεί πέρα και μπορούμε να τα πούμε από κοντά. Επικοινωνήστε με το Paco Art για λεπτομέρειες. Σας ευχαριστώ.